Καντήλι που τρέμω φωτό, γυαλά λάκταρα, από βράδυ και την αυγούλα ξύπνησε αρχόντισσα κύρα. Ποιος θα κάνει, η Δήμητρα? Ναι, η Δήμητρα θα κάνει. Εγώ είμαι... Θα κάνω τώρα, το τρίτο τραγούδι. Εγώ είμαι η βλάχα η έμορφη, η βλάχα η ξακοσμένη, που έχουν τα χίλια πρόβατα, που έχουν τα χίλια πρόβατα και 2.000 γίδια. Στον αϊβουνό, τα πρόβατα. Στον αϊβουνό, τα πρόβατα και στα άλλο είναι τα γίδια. Έλα να κόψεις την πίτα. Σταύρος, τι? Σταύρος. Κόψτε τη τώρα. Όχι, κόψτε τη κανονικά. Κόψτε το μέσα. Κόψτε κανονικά. Είναι κολλήσει. Είναι βαρετή. Δεν το κόψουμε στο κεφάλι. Ναι, ναι. Το 4, τι έκανες τώρα? Έκανες το προς το 4. Εντάξει, φτάνει. Πάνω σε παρέα. Βανά, βάλει λίγο το μαχαίρι εκεί. Έλα. Έλα, πιάσουμε εδώ. Παιδιά. Όσο το χρειαστούμε το μαχαίρι για να κόψουμε. Όπως ήταν. Εντάξει. Έλα, βγάλε ένα κομμάτι. Κόψε το για να... Δάσου μια χαρτοπετσέτα. Μια χαρτοπετσέτα. Ναι, να κολλήσουμε την πετσέτα. πετσέτα. Για να μην κολλήσουμε την πίτα. Εγώ θέλω να πετάξω Κόψτε τη Τι τώρα. θες να πετάξεις εσύ? το μήλο. Γιατί, φάτο. Δεν θέλω. Έλα μωρέ, φάει ακόμα λίγο. Δώσου σε μένα. Και